Ας δούμε πώς θα πάει λοιπόν και το Sony Xperia S σε έναν από τους τομείς στους οποίους καυχιέται προφανώς ότι είναι από τα καλύτερα της αγοράς. Ο λόγος για την κατηγορία του mobile browsing, την πλοήγηση στο mobile internet, διαθέτει την νεότερη έκδοση του Android browser. Πρώτη επιλογή, η πρώτη κίνηση του συγκεκριμένου browser μας μεταφέρει στην ειδικά σχεδιασμένη σελίδα της Sony Ericsson, της Sony, συγγνώμη, η δράμη της συνήθειας, της Sony για τη συσκευή, sonymobile.com, όπως βλέπετε πάνω η σελίδα. Ας δούμε αρχικά εδώ πέρα το επίπεδο της πλοήγησης, μια χαρά, ομαλή. Βέβαια η σελίδα αυτή είναι ειδικά σχεδιασμένη για τα συγκεκριμένα κινητά. Ας δούμε τι μπορεί να κάνει με κάποιες άλλες σελίδες. Ενημερωτικά, μιας και εμφανίστηκε το πληκτρολόγιο, να πούμε ότι η συσκευή υποστηρίζει ελληνικά, τόσο στα μενού όσο και στο πληκτρολόγιο. Μπορείτε να επιλέξετε βέβαια και άλλες γλώσσες εισαγωγής κειμένου. Ας μεταφερθούμε σε μία ακόμα γνώριμη σελίδα. Αν δεν την ξέρετε, καλώς να τη μάθετε. Λόγος για το MyPhone.gr. Γρήγορη η ταχύτητα σύνδεσης. Βέβαια, συνδεόμαστε μέσω του Wi-Fi router που έχουμε στο χώρο μας. Ας δούμε ποια είναι η ταχύτητά του μετά την πρώτη πρόσβαση στην σελίδα. Γρήγορο το scrolling. Λίγο χοντροκομμένο θα λέγαμε, αλλά δεν νομίζω ότι θα παίξει σημαντικό ρόλο αυτό. Multi-touch υποστήριξη. 1 GB RAM έχει το μοντέλο. Επεξεργαστής διπύρινος στο 1,5 GHz στο εσωτερικό, όπως βλέπετε. Αρκετά ομαλή η ταχύτητα πλοήγησης. Ας μεταφερθούμε. Λίγο λάγκι είναι, λίγο κολλάει σε κάποιες στιγμές. Σίγουρα δεν οφείλεται στον επεξεργαστή, είναι πολύ δυνατό το μοντέλο. Ίσως είναι θέμα software, εκεί κλείνουμε. Από αυτή τη στιγμή που έχουμε μπει εμείς πάντως στο MyPhone, γίνεται ένας χαμός με το Mobile World Congress και όμως βρήκαμε το χρόνο να κάνουμε το συγκεκριμένο hands-on βίντεο. Ας δούμε τι γίνεται. Ο server μας τα πάει μια χαρά, ακόμα και με 1200 και βάλε online χρήστες. Το ίδιο και η συσκευή. Όπως βλέπετε, εμφανίζει όλα τα banners, υποστηρίζει δυνατότητα double tap για zoom κλασικά, εμφανίζει YouTube videos και μάλιστα τα εμφανίζει μέσα από τον browser. Δεν ξέρω αν οι φίλοι της Nokia θα ήθελαν να εμφανίσουμε το συγκεκριμένο βίντεο μέσα από μια Sony συσκευή. Τέλος πάντων, πάρα πολύ καλό το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Το έχουμε ξαναδεί βέβαια και σε άλλα μοντέλα. Γρήγορη πλοήγηση. Άμεση απόκριση, λίγο λάγκι είναι, δεν ξέρω που οφείλεται, πιστεύω ότι θα διορθωθεί με τον ερχομό της έκδοσης Ice Cream Sandwich. Πάντως η δύναμη της συσκευής φαίνεται εδώ, δεν έχει πρόβλημα. Διπλό tap, ξεζουμάρει, το ίδιο κάνει και ζουμάρει και κάνει orientate αμέσως το κείμενο για να το δείτε στην οθόνη σας. Αυτά από τη συγκεκριμένη λειτουργία. Ας δούμε τι κάνει και στα υπόλοιπα χαρακτηριστικά της συσκευής στο επόμενο βίντεο που ακολουθεί.